Η επίκληση αυτή γίνεται. Η επίκληση αυτή γίνεται Για την ενεργοποίηση του χώρου. για την ενεργοποίηση του χώρου Και για την αποτροπή και για την αποτροπή κάθε αποστατικής ενέργειας. κάθε αποστατικής ενέργειας Που έχει σαν σκοπό που έχει σαν σκοπό τον αφανισμό του ανθρωπίνου γένους. τον αφανισμό του ανθρωπίνου γένους Και την μετάλλαξη και την μετάλλαξη κάθε ζωντανού οργανισμού. κάθε ζωντανού οργανισμού Με ψεκασμούς. με ψεκασμούς, Εκπομπές κακόβουλων συχνοτήτων. εκπομπές κακόβουλων συχνοτήτων, Μεταλλαγμένα προϊόντα. μεταλλαγμένα προϊόντα Και δηλητηριασμό του φυσικού περιβάλλοντος. και δηλητηριασμό του φυσικού περιβάλλοντος. Η άσονα εκλεκτέ Η άσονα εκλεκτέ και χρησμένε από τους ελάνιους θεούς. και χρησμένε από τους ελάνιους θεούς, Η του Διός και της Αρτέμιδος. η του Διός και της Αρτέμιδος, Που σε έχρισαν για την τεράστια αποστολή σου. που σε έχρισαν για την τεράστια αποστολή σου, Για το θεϊκόν γένος τους Έλληνες. για το θεϊκόν γένος τους Έλληνες, Τους πραγματικούς ανθρώπους. τους πραγματικούς ανθρώπους, Να κλείσεις τις τρεις πύλες. να κλείσεις τις τρεις πύλες Και να συλλέξεις τον χρυσό και να συλλέξεις τον χρυσό και τον πλούτο και τον πλούτο του ανθρωπίνου θεϊκού γένους. του ανθρωπίνου θεϊκού γένους, Μαζί με τις τεράστιες ελάνιες οντότητες. μαζί με τις τεράστιες ελάνιες οντότητες, Όπως τον Ηρακλή, όπως τον Ηρακλή, τον Ορφέα τον Ορφέα και τους άλλους εκλεκτούς αργοναύτες και τους άλλους εκλεκτούς αργοναύτες που επιλέχτηκαν με αρχηγό που επιλέχτηκαν με αρχηγό την κράτιστη, την κράτιστη, μοναδική ελάνια Θεά Αθηνά, μοναδική ελάνια Θεά Αθηνά, την νόηση νοήσεως νόηση, την νόηση νοήσεως νόηση, μοναδική, μοναδική, τεχνούργημα Θεών με την αργό τεχνούργημα Θεών με την αργό και με όλα τα υπερόπλα και με όλα τα υπερόπλα που είχατε στην διάθεσή σας που είχατε στη διάθεσή σας από τους ελάνιους από τους ελάνιους μοναδικούς θεούς, μοναδικούς θεούς, να τελειώσετε την τεράστια να τελειώσετε την τεράστια ιερή αποστολή σας ιερή αποστολή σας στα βάθη του χρόνου, στα βάθη του χρόνου, στα μήκη και στα πλάτη του χώρου, στα μήκη και στα πλάτη του χώρου, όπως ορίζεται και εφαρμόζεται όπως ορίζεται και εφαρμόζεται από τον πρωταρχικό αυθύπαρκτο νου. από τον πρωταρχικό αυθύπαρκτο νου. Η αποστολή αυτή Η αποστολή αυτή είναι ακόμη σε εξέλιξη είναι ακόμη σε εξέλιξη και καλείται ο χρονοχώρος και καλείται ο χρονοχώρος να κλείσει τις άκρες του κύκλου του, να κλείσει τις άκρες του κύκλου του, το τότε με το τώρα, το τότε με το τώρα, το χθες με το σήμερα, το χθες με το σήμερα, για να εξελιχθεί το αύριο του Θείου Γένους για να εξελιχθεί το αύριο του Θείου Γένους βάσει θεϊκού σχεδίου. βάσει θεϊκού σχεδίου. Σε αυτήν την αποστολή Σε αυτήν την αποστολή και καλώ όλους τους συμπολεμιστές μου και καλώ όλους τους συμπολεμιστές που μου ήμασταν μαζί από την αρχή που ήμασταν μαζί από την αρχή και είμαστε και τώρα μαζί, και είμαστε και τώρα μαζί, να στέψουμε με νίκη, δόξα και τιμή να στέψουμε με νίκη, δόξα και τιμή την αποστολή που έχουμε χρηστεί την αποστολή που έχουμε χρηστεί για την ασφάλεια και ανέλυξη του ανθρωπίνου γένους. για την ασφάλεια και ανέλυξη του ανθρωπίνου γένους. Συντάσσουμε και διατάσσουμε Συντάσσουμε και διατάσσουμε όλα τα θεϊκά υπερόπλα, όλα τα θεϊκά υπερόπλα, τις υπερδυνάμεις, τις υπερδυνάμεις, τις υπερδυνατότητες τις υπερδυνατότητες και να φέρουμε σε πέρας, και να φέρουμε σε να πέρας, σφραγίσουμε και να ολοκληρώσουμε να σφραγίσουμε και να την ολοκληρώσουμε τεράστια θεϊκή αποστολή μας, την τεράστια θεϊκή αποστολή μας, έτσι όπως χαράχθηκε έτσι όπως και χαράχθηκε γράφηκε από την αρχή και γράφηκε από την αρχή για όλο το θεϊκόν ανθρώπινο γένος, για όλο το θεϊκό ανθρώπινο για γένος, όλον τον ελάνιο πλανήτη, για όλον τον ελάνιο πλανήτη, να κατευθύνουμε όλο τον πλούτο των Ελλήνων να κατευθύνουμε όλο τον πλούτο των Ελλήνων στο ελάνιο θεϊκόν γένος, στο ελάνιο θεϊκό στο γένος, φυσικό και στο πνευματικό επίπεδο, στο φυσικό και στο πνευματικό επίπεδο, καθώς σε όλα τα μήκη και πλάτη του χωροχρόνου καθώς σε όλα τα μήκη και πλάτη του χωροχρόνου και μαζί με αυτόν τον πλούτο και μαζί με αυτόν τον πλούτο και με τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα και με τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα
Να εγκαθιδρυθεί η Ελλήνων πολιτεία. Να εγκαθιδρυθεί η Ελλήνων πολιτεία. Ως ιδανική για την ανέλυξη. Ως ιδανική για την ανέλυξη. Του θεϊκού γένους των Ελλήνων. Του θεϊκού γένους των Ελλήνων. Και σε όλες τις διαστάσεις. Και σε όλες τις διαστάσεις. Να δημιουργηθούν όλες οι συνθήκες ασφαλείας. Να δημιουργηθούν όλες οι συνθήκες ασφαλείας. Για την εξέλιξη και ανέλυξη. Για την εξέλιξη και Του ανέλυξη. θεϊκού ελανίου γένους των Ελλήνων. Του θεϊκού ελανίου γένους των Ελλήνων. Σε όλο τον πλανήτη. Σε όλο τον πλανήτη. Και η συνέχιση της ολοκλήρωσης του θείου σχεδίου. Και η συνέχιση της ολοκλήρωσης του θείου Για σχεδίου. την ελάνια ύπαρξη. Για την ελάνια ύπαρξη. Τα τεράστια. Τα τεράστια. Τα μέγιστα. Τα μέγιστα. Και τα κράτιστα σχέδια των ελανίων θεών μου. Και τα κράτη στα σχέδια των ελανίων θεών μου. Είναι ήδη χαραγμένα. Είναι ήδη χαραγμένα. Μερικά ήδη εκτελούνται στον πλανήτη μας. Μερικά ήδη εκτελούνται στον πλανήτη μας. Όπως ο εκλεκτός Ιάσονας. Όπως ο εκλεκτός Ιάσονας, Υιός του Διός. γιος του Διός, Ήταν το αθάνατο στοιχείο του ύδατος. ήταν το αθάνατο στοιχείο του ύδατος, Περιέχοντας την συμπαντική μνήμη αθανασία. περιέχοντας τη συμπαντική μνήμη Και αθανασία. μέσω κυρίως αυτού Και μέσω κυρίως αυτού εκτελούνται τα θεϊκά σχέδια. εκτελούνται τα θεϊκά σχέδια Ασπίδωσης. ασπίδωσης, Μετουσίωσης. μετουσίωσης, προστασίας. προστασίας, Αφύπνισης. αφύπνισης, γνώσης. γνώσης, Δύναμης. δύναμης, Με δύναμη. Με δύναμη. Επαναφορά της δημιουργίας. επαναφορά της Στην δημιουργίας, αρχική της νομοτελειακή θέση. στην αρχική της νομοτελειακή θέση. Μέσω αυτού του υπερόπλου Μέσω αυτού του υπερόπλου ενώνεται το χθες με το σήμερα. ενώνεται το χθες με το σήμερα. Και τα βάθη του χρόνου μηδενίζονται. Και τα βάθη του χρόνου μηδενίζονται. Μπαίνοντας στην αυτογνωσία σου. Μπαίνοντας στην αυτογνωσία σου, Να χαράξεις το μέλλον σου στην ομοτέλεια. να χαράξεις το μέλλον σου στην ομοτέλεια. Με στόχο την ανέλυξή σου. Με στόχο την ανέλυξή σου. Με ελεύθερη βούληση. Με ελεύθερη βούληση. Το νερό του Ιάσονα είναι σήμερα παρόν. Το νερό του Ιάσονα είναι σήμερα παρόν. Να εκτελέσει το σχέδιο θεών δημιουργών. Να εκτελέσει το σχέδιο θεών δημιουργών. Όλες οι θεϊκές πλατφόρμες εκτέλεσης Όλες οι θεϊκές πλατφόρμες εκτέλεσης και εφαρμογή απείρων δυνατοτήτων και εφαρμογή απείρων δυνατοτήτων θα προστατεύονται με την ίδια τη ζωή μας θα προστατεύονται με την ίδια τη ζωή και μας την οντότητά μας. και την οντότητά μας. Καμία προδοσία να μην επιτραπεί Καμία προδοσία να μην επιτραπεί. και μόνο στη σκέψη προδοσίας Και μόνο στη σκέψη ο προδοσίας προδότης να εξαφανίζεται. ο προδότης να εξαφανίζεται. Αυτή τη μοναδική φορά Αυτή τη μοναδική φορά καλώ όλους τους θεούς και ανθρώπους, καλώ όλους τους θεούς και ανθρώπους, ήρωες και πολεμιστές, ήρωες και πολεμιστές, να τελειώσουμε την αλάνια θεϊκή αποστολή μας να τελειώσουμε την ελάνια θεϊκή αποστολή για μας το θεϊκό ανθρώπινο γένος. για το θεϊκό ανθρώπινο γένος. Τίποτα να μην μπορέσει να σταματήσει αυτό Τίποτα να μην μπορέσει να σταματήσει αυτό παρά μόνον το τέλος παρά μόνο το με τέλος δικιά μας νίκη. με δικιά μας νίκη. Αυτά τα ιερά λόγια να χαραχθούν Αυτά τα ιερά λόγια να χαραχθούν στους ελάνιους θεούς, στους ελάνιους θεούς, ανθρώπους, ανθρώπους, ήρωες, Ήρωες. πολεμιστές. πολεμιστές. Καλούμε τους ελάνιους θεούς μας Καλούμε τους ελάνιους θεούς και μας τους ήρωες πολεμιστές και τους ήρωες πολεμιστές να σταματήσουν τη γενοκτονία να σταματήσουν τη γενοκτονία και τη μετάλλαξη των ανθρώπων και τη μετάλλαξη των ανθρώπων και όλων των εμβιονόντων, και όλων των εμβιονόντων, καθώς και την μόλυνση του φυσικού περιβάλλοντος καθώς και τη μόλυνση του φυσικού που περιβάλλοντος γίνεται από τους αποστάτες που γίνεται από τους και αποστάτες τα υβρίδια τους και τα υβρίδια τους μέσω ψεκασμών, μέσω ψεκασμών, εκπομπών καταστρεπτικών συχνοτήτων εκπομπών καταστρεπτικών συχνοτήτων και δηλητηριασμού της τροφικής αλυσίδας και δηλητηριασμού της τροφικής και αλυσίδας φυσικών πόρων και των φυσικών πόρων προς όφελος όλου του ανθρωπίνου γένους, προς όφελος όλου του ανθρωπίνου γένους, όλων των εμβιονόντων όλων των εμβιονόντων και του πλανήτη ολοκλήρου και του πλανήτη ολοκλήρου να σφραγιστούν, να σφραγιστούν, να χαραχθούν, να χαραχθούν, να εκτελεστούν, να εκτελεστούν, να τελεύσουν. να τελεύσουν. Γέννητο! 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 Γέννητο!